Αγαπητοί συνάδελφοι, προτείνω να αρχίσουμε από τώρα, παρά ότι ο κύριος Τζιμόπουλος είναι πολύ κοντά εδώ, αλλά για να κερδίσουμε χρόνο και να μην χάσουμε άλλο το πρόγραμμά μας, ξεκινάμε τώρα. Λοιπόν, η κυρία Ελβίρα Τζούρου θα μας παρουσιάσει τον καθένα μας. Καλείται ο αντιπρίτανης καθηγητής κύριος Γεώργιος Παπαδάκης να απονείμει τη μυτική διάκριση στον αποχωρήσαντα καθηγητή κύριο Γεράσιμο Μαρτζόπουλο. Αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί συνάδελφοι, είναι μεγάλη χαρά και τιμή μου να παρουσιάσω τον αγαπητό συνάδελφο, κύριο Μαρτζόπουλο, σύντομα, στην επαγγελματική του και ακαδημαϊκή σταδιοδρομία, και επίσης είναι μεγάλη χαρά που εκπροσωπώ την ΕΓΜΕ για αυτή την τιμή, για τον κύριο Μαρτζόπουλο. Ο κύριος Μαρτζόπουλος γεννήθηκε στην Αθήνα τον Απρίλιο του 1945. Τώρα ξέρουμε για την ηλικία σας, κύριε Μαρτζόπουλε, ακριβώς. Το έτος 1970 πήρε το πτυχίο της Γεωπονίας από τη Γεωπονική Σχολή του Απιθύτα με βαθμό Λίαν Καλός. Τον Ιούνιο του 1971 εργάστηκε σε ερευνητικό πρόγραμμα καταπολέμησης του λεκανίου της ελιάς στο φυτοπαθολογικό σταθμό Βόλου. Το Μάιο του επόμενου έτους, το 1972, διορίστηκε βοηθός στο Εργαστήριο Γεωργικής Μηχανολογίας της Γεωπονικής και Δασολογικής Σχολής του Απιθύτα. Το Σεπτέμβριο του 1976 έγινε δεκτός για μεταπτυχιακές σπουδές στο Τμήμα Γεωργικών Μηχανικών της Γεωπονικής Σχολής του Πανεπιστημίου του Ρέντινγκ στην Αγγλία. Από το οποίο πανεπιστήμιο, το Δεκέμβρη του 1979, του απονεμήθηκε ο τίτλος του διδάκτορα του Πανεπιστημίου. Το 1980 εργάστηκε σε θέση μόνιμου επιμελητή της Γεωργικής Μηχανολογίας στη Γεωπονική Σχολή του Απιθύτα, ενώ το 1984 εκλέχθηκε επίκορος καθηγητής με αντικείμενο την εκμηχάνηση της κτηνοτροφίας και ήπιες μορφές ενέργειας στη Γεωργία. Τον Ιούνιο του 1986 εκλέχθηκε αναπληρωτής καθηγητής και τον Ιανουάριο του 1992 έγινε καθηγητής πρώτης βαθμίδας στο ίδιο Τμήμα Γεωπονίας του Απιθύτα. Το 1997 εκλέχθηκε πρόεδρος του Τμήματος Γεωπονίας για τα ακαδημαϊκά έτη 97-98 και στη συνέχεια πάλι 98-99. Επίσης, το 1999 επανεκλέχθηκε πρόεδρος του Τμήματος Γεωπονίας για τα ακαδημαϊκά έτη 99-2000 και 2000-2001. Από το έτος 1997 έως το 2001 υπήρξε πρόεδρος του αγροκτήματος του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, που εξυπηρετούσε τα τμήματα ζωικής παραγωγής, φυτικής παραγωγής και οπωροκυπευτικών, με συνολική έκταση 2.200 στρέμματα. Το 1996 και το 1997 ήταν πρόεδρος της Επιτροπής Κληροδοτημάτων του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Από το ακαδημαϊκό έτος 2000 έως 2001 ανέλαβε τη διεύθυνση του Εργαστηρίου Εναλλακτικών Ενεργειακών Πόρων στη Γεωργία, του τομέα Γεωργικής Μηχανικής του Τμήματος Γεωπονίας του Απιθύτα. Δίδαξε και διδάσκει σε προπτυχιακές και μεταπτυχιακές κατευθύνσεις του Τμήματος Γεωπονίας αντικείμενα Γεωργικής Μηχανικής και ειδικότερα τη χρήση εναλλακτικών πηγών ενέργειας στη Γεωργία, την εκμηχάνηση κτηνοτροφικών μονάδων και τη διαχείριση γεωργικών λιμάτων. Δίδαξε επίσης σε διεθνή μεταπτυχιακά σεμινάρια του ΜΑΙΧ καθώς και του International School of Geothermal Energy, καθώς και σε προγράμματα επιμόρφωσης τελεχών που οργανώθηκαν από το Υπουργείο Γεωργίας, το ΕΛΚΕΠΑ, την ΑΤΕ και άλλους φορείς. Από το 1990 είναι μέλος του Δικτύου για την Εφαρμογή της Γεωθερμικής Ενέργειας στη Γεωργία, που δημιουργήθηκε στο πλαίσιο του FAO. Το ίδιο έτος ανέλαβε υποδιευθυντής του Θερινού Σχολείου για την άμεση εφαρμογή της γεωθερμικής ενέργειας, που ιδρύθηκε στα πλαίσια του προαναφερόμενου δικτύου υπό την αιγίδα του FAO και του UNDP.
Τα έτη 92 και 93 υπήρξε μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΘΙΑΓΕ, συμμετείχε στο πρόγραμμα COMET της Αγροτικής Τράπεζας και στο Δίκτυο Διάδοσης Έρευνας και Τεχνολογίας στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Είναι επίσης μέλος επιστημονικών εταιριών και τεχνικών συμβουλίων. Συμμετείχε ενεργά σε πάνω από 100 διεθνή και εθνικά επιστημονικά συνέδρια και επισκέφθηκε πανεπιστήμια του εξωτερικού στο πλαίσιο επιστημονικών ανταλλαγών και συνεργασίας στον τομέα που υπηρετεί. Υπήρξε μέλος Ειδικής Επιστημονικής Επιτροπής των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων με αντικείμενο την εξοικονόμηση ενέργειας στη Γεωργία. Συμμετείχε στο Ευρωπαϊκό Δίκτυο Συνεργασίας για την Ενέργεια στη Γεωργία και τη Μετατροπή της Βιομάζας σε Ενέργεια, του FAO, στο Ευρωπαϊκό Δίκτυο Συνεργασίας για την Ενέργεια στη Γεωργία και τη χρήση της γεωθερμικής ενέργειας στη Γεωργία. Έχει συγγράψει ένα σημαντικό αριθμό ερευνητικών εργαστιών, επιστημονικών μελετών και άλλων άρθρων, από τα οποία έχει προκύψει ένας σημαντικός αριθμός ετεροαναφορών. Τέλος, υπήρξε επιστημονικός υπεύθυνος ενός σημαντικού αριθμού επιστημονικών και εκπαιδευτικών έργων. Είναι μεγάλη μου χαρά να καλέσω τον κύριο Μαρτζόπουλο να του απονείμουμε μια τιμητική πλακέτα. Κύριοι συνάδελφοι, ευχαριστώ πάρα πολύ την Ένωση Γεωργικών Μηχανικών Ελλάδος για την τιμή που μου έκανε και ευχαριστώ ιδιαίτερα τον Αντιπρίτανη κύριο Παπαδάκη για την τιμή αλλά και χαρά που μου έδωσε για να μου απονείμει αυτή εδώ την τιμητική πλακέτα. Άλλωστε τον κύριο Παπαδάκη τον ξέρω από χρόνια και συνεργαζόμαστε πάνω στα κοινά αντικείμενα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλείται ο καθηγητής κ. Αντωνόπουλος Βασίλειος να απονείμει τιμητικές διακρίσεις στους αποχωρήσαντες καθηγητές κ. Κωνσταντίνο Τσατσαρέλη και κ. Ευαγγελία Αναστασιάδου Παρθενίου. Γεια σας και από μένα. Μεγάλη μου χαρά και τιμή για να απονείμω την τιμητική διάκριση στους δύο εκλεκτούς συναδέλφους. Την κυρία Αναστασιάδου την γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια, σχεδόν από τα φοιτητικά μου πέστε χρόνια, να μην πω χρόνια πολλά. Τον κύριο Τσατσαρέλη τα τελευταία 15-20 χρόνια έτσι συνδεθήκαμε ιδιαίτερα με μια καλή προσωπική φιλία. Παλιότερα απλώς ήταν ένας συνάδελφος. Αλλά κάπου στον δρόμο, μεγαλώνοντας εγώ δηλαδή και μικραίνοντας αυτός, πλησιάσαμε αρκετά. Λοιπόν, ξεκινάμε μερικά βιογραφικά σημεία από το βιογραφικό της κυρίας Αναστασιάδου. Η κυρία Αναστασιάδου Παρθενίου είναι ο κύριος και ο Κλεάνθης εδώ πέρα, ο σύζυγος. Τον συγχαίρω, θα τον συγχαρούμε και αυτόν μαζί για την συμπαράσταση τόσα χρόνια στην κυρία στη Λίτσα. Γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη. Το 1972 έλαβε με άριστα το πτυχίο του Τμήματος Γεωπονίας της Γεωπονικής και Δασολογικής Σχολής του Απεθύτα και κατά τη διετία 1973-75 παρακολούθησε την ειδίκευση εγγύων βελτιώσεων του Τμήματος Μεταπτυχιακών Σπουδών της σχολής μας, της Γεωπονικής Σχολής εννοείται. Και το Μάιο του 1976 πήρε το δίπλωμα των Μεταπτυχιακών Σπουδών με άριστα. Με ανάλογη επίδοση, το Δεκέμβριο του 1984 πήρε το διδακτορικό δίπλωμα από την Γεωπονική Σχολή με κύριο αντικείμενο έρευνα στην ανάπτυξη μαθηματικών μοντέλων για τη μελέτη της ροής του νερού σε ανοιχτούς αγωγούς. Η ακαδημαϊκή σταδιοδρομία της κυρίας Αναστασιάδου ξεκίνησε τον Οκτώβριο του 1973, άρα τώρα αποκαλύπτονται πότε τη συνάντησα. Ως βοηθός της τότε έδρας Γενικής και Γεωργικής Υδραυλικής και Βελτιώσεων, και το 1984 εντάχθηκε στη βαθμίδα του λέκτορα. Το Μάρτιο του 1989 εξελέγει επίκουρος καθηγήτρια και το Φεβρουάριο του 1995 ως αναπληρώτρια καθηγήτρια.
Από τον Αύγουστο του 1998 μέχρι πρόσφατα υπηρέτησε το τμήμα ως καθηγήτρια με κύριο ερευνητικό αντικείμενο τη μελέτη της ροής του νερού σε ποτάμια και διόρυγες. Το μακροχρόνιο διδακτικό της έργο ήταν ιδιαίτερα πλούσιο. Δίδαξε τόσο προπτυχιακά μαθήματα όσο και μεταπτυχιακά. Πολλά που είχαν σαν βάση κυρίως την υδραυλική. Σε ανοιχτούς αγωγούς, κλειστούς αγωγούς και επιπλέον και μαθηματικά. Πολλές φορές έκανε και μαθηματικά, ας πούμε, για να συμπληρώσει τις ανάγκες. Ανέπτυξε ιδιαίτερη έντονη ερευνητική δραστηριότητα πάνω σε θέματα κίνησης των επιφανειακών νερών και μεταφοράς ρήπων, εκτίμηση πλημμυρικών παροχών, διόδηση πλημμυρών, αντιπλημμυρικής προστασίας, υδρομετρήσεων, ολοκληρωμένης διαχείρισης δατικών πόρων και αειφόρων γεωργικής πρακτικής σε πλημμυροπαθείς περιοχές και συμμετείχε σε πολλά εθνικά ερευνητικά προγράμματα, όπως και ήταν επιστημονικά υπεύθυνη σε 2 ευρωπαϊκά ερευνητικά προγράμματα. Είχε διαρκή παρουσία σε εθνικά και διεθνή συνέδρια με ανακοινώσεις του επιστημονικού της έργου, από το οποίο προέκυψαν πολλές δημοσιεύσεις σε διεθνή και εθνικά περιοδικά, αλλά και καθώς και σε πρακτικά διεθνών και ελληνικών συνεδρίων. Μεταξύ 1993 και 1995 πήγε με sabbatical στην Βρετανία, στην Οξφόρδια, αν δεν κάνω λάθος. Επέβλεψε την εκπόνηση πολλών πτυχιακών, μεταπτυχιακών και 2 διδακτορικών διατριβών και υπήρξε μέλος σε πολλές συμβουλευτικές επιτροπές, όπως και επιτροπές εξέτασης διδακτορικών. Όπως επίσης και συμμετείχε και στις εξελίξεις των συναδέλφων μεταξύ αυτών και στις δικές μου. Ήταν κριτής σε διεθνή εργασιών, σε διεθνή περιοδικά, μεταξύ των οποίων όπως είναι της American Society of Civil Engineers, το Irrigation and Drainage Engineering και το Engineering Mechanics. Και επίσης συμμετείχε και ως κριτής σε πολλές επιστημονικές επιτροπές εθνικών και διεθνών συνεδρίων. Από το 1993 είναι μέλος της Εκδοτικής Επιστημονικής Επιτροπής του περιοδικού Υδροτεχνικά. Εκτός από αυτό, είχε και διοικητικά καθήκοντα, όπως ήταν διευθύντρια του τομέα εγκύων βελτιώσεων ενταφολογίας και γεωργικής μηχανικής κατά τη 2002-2003, 2002-2003 και 2003-2004. Και επίσης είχε ενεργό συμμετοχή σε αρκετές επιστημονικές ενώσεις, μεταξύ των οποίων αναφέρω μόνο αυτή, δηλαδή της Εταιρείας Γεωργικών Μηχανικών Ελλάδος, ήταν και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου και αντίστοιχα και της European Society of Agricultural Engineers. Από το παραπάνω συνάγεται την κυρία Αναστασιάδου Παρθενίου έχει υπηρετήσει επάρξια και δημιουργικά την εκπαίδευση, την έρευνα, τη διοίκηση ως καθηγήτρια της Γεωπονικής Σχολής και ως μέλος της Εταιρείας Γεωργικών Μηχανικών Ελλάδος και εισηγούμε με μεγάλη χαρά και ευχαρίστηση στα μέλη της εταιρείας να της απονεμηθεί η τιμητική διάκριση που απονέμεται στα επίλεκτά της μέλη. Με μεγάλη μου ευχαρίστηση, κύριε Αναστασιάδου. Συνηθίζεται σε παρόμοιες εκδηλώσεις ο κάθε τιμόμενος να λέει 2 λόγια για τα βιώματά του κατά διάρκεια της σταδιοδρομίας του. Αλλά σήμερα είναι πολύ και οι τιμόμενοι και πολύ εκλεκτοί. Επομένως, οτιδήποτε πει κανείς πέραν ενός μεγάλου ευχαριστώ, είναι σπατάλη του χρόνου σας. Από βάθος καρδιάς ευχαριστώ την Ένωση Γεωργικών Μηχανικών Ελλάδας για την τιμή που μου κάνει. Να σημειώσω ότι λόγω ηλικίας ήταν μαθητές μου, ήμουν καθηγήτρια ή δίδαξα, όχι σας καθηγήτρια, αλλά σε χαμηλότερη βαθμίδα, στους περισσότερους από τους παρευρισκόμενους, πλην του κυρίου Τζιμόπουλου. Όλους τους άλλους νομίζω τους έχω διδάξει, ακόμη και στον κύριο Γιαννόπουλο που ήταν λίγο μεγαλύτερος από μένα ηλικιακά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εκείνος λίγο μεγαλύτερο είναι ο Τζιμόπουλος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι και στα δικά σας, εφόσον βέβαια φτάσετε τα χρόνια μου.
Έχω επίσης την τιμή και την ευχαρίστηση να κάνω την εισήγηση για την απονομή της τιμητικής διάκρισης στο άλλο μέλος της Εταιρείας Γεωργικών Μηχανικών Ελλάδος, τον καθηγητή Κωνσταντίνο Τσατσαρέλη. Είπα πριν, ας πούμε, ότι πραγματικά είναι ιδιαίτερα μεγάλη μου χαρά. Θα σας διαβάσω μερικά πράγματα και για τον κύριο Τσατσαρέλη, έτσι, για να μαθαίνουμε ο καθένας τι γίνεται γύρω μας. Είναι καλό δηλαδή κάπου να ακούμε έστω και αυτά τα πράγματα. Ο κύριος Κωνσταντίνος Τσατσαρέλης γεννήθηκε στον Παλαμά της Καρδίτσας το 1944. Το λέω και εγώ, κύριε Μαρτζόπουλε, ας πούμε, μια και σας το είπα και εσάς ο κύριος Παπαδάκης. Περάτωσε τις σπουδές του της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης στο Γυμνάσιο Παλαμά και μετά από εξετάσεις μπήκε στο τμήμα Γεωπονίας της τότε Γεωπονικής και Γεωδασολογικής Σχολής του ΑΠΙΘΙΤΑ και από όπου απεφύτησε το 1968. Το Νοέμβριο του 1970 διορίστηκε βοηθός στο Εργαστήριο Γεωργικής Μηχανολογίας της σχολής μας και τον Οκτώβριο του 1974 μετέβη στη Γαλλία για μεταπτυχιακές σπουδές με υποτροφία της γαλλικής κυβέρνησης. Κατά το ακαδημαϊκό έτος 1974-75 παρακολούθησε μεταπτυχιακά μαθήματα στο Πανεπιστήμιο του Μπορντό και στη συνέχεια το 1977 απέκτησε τον τίτλο του διδάκτορα μηχανικού. Το Μάρτιο του 1977 επανήλθε στη θέση του ως βοηθός και το Δεκέμβριο του ίδιου έτους μετατάχθηκε σε κοινή θέση επιμελητή του Εργαστηρίου Γεωργικής Μηχανολογίας. Το 1979 μονιμοποιήθηκε στην ίδια θέση και το 1982 εντάχθηκε στη θέση λέκτορα της σχολής. Το 1984 ως επίκουρος και το 1986 εκλέχθηκε αναπληρωτής καθηγητής. Ενώ το Μάρτιο του 1992 καθηγητής με γλωσσικό αντικείμενο την εκμηχάνηση των καλλιεργειών, την οποία αυτή τη θέση την κατήχε μέχρι πρόσφατα δηλαδή, 31 Αυγούστου 2011 που συνταξιοδοτήθηκε. Το διδακτικό του έργο υπήρξε μακροχρόνιο, 41 χρόνια. Δίδαξε στο προπτυχιακό και μεταπτυχιακό πρόγραμμα πολλά μαθήματα του ευρύτερου αντικειμένου της γεωργικής μηχανολογίας και μάλιστα επειδή το μεταπτυχιακό διαμορφώθηκε τα τελευταία χρόνια, διαμόρφωσε και εξ αρχής πολλά νέα αντικείμενα και μαθήματα. Εμείς κατά κάποιο τρόπο το άλλο μεταπτυχιακό τα είχαμε βρει σχεδόν έτοιμα. Απλώς συμβάλαμε κατά ένα μέρος, ενώ οι συνάδελφοι από εκεί στήσαν το μεταπτυχιακό, το καινούργιο. Η συμβολή του στην εκπόνηση διατριβών όλων των επιπέδων υπήρξε σημαντική. Υπήρξε επιβλέπων καθηγητής διδακτορικών και μεταπτυχιακών διατριβών και συμμετείχε σε πολλές τριμελείς και επταμελείς επιτροπές. Κατά τη μακρά θητεία του στο Εργαστήριο Γεωργικής Μηχανολογίας, πραγματοποίησε μόνος του ή με συνεργάτες βασική και εφαρμοσμένη έρευνα σε πολλά αντικείμενα του αντικειμένου, επιμέρους αντικείμενα της γεωργικής μηχανολογίας, από όπου προέκυψαν αρκετές επιστημονικές εργασίες δημοσιευμένες σε ξένα περιοδικά ελληνικά και φυσικά σε διεθνή και σε πρακτικά συνεδρίων διεθνή και ελληνικά. Για τις διδακτικές ανάγκες των μαθημάτων και των φοιτητών συνέγραψε 7 επιμελημένα βιβλία και 11 τεύχη σημειώσεων. Πολλά από τα συγγράμματά του διανέμονται ως διδακτικά βιβλία και από τα άλλα γεωπονικά τμήματα ΑΕΗ και ΤΕΗ. Συμμετείχε σε πολλά ερευνητικά προγράμματα που χρηματοδοτήθηκαν είτε από την Ευρωπαϊκή Ένωση είτε από το ελληνικό δημόσιο. Επίσης συνεργάστηκε με τον ΦΑΟ, με το ΚΕΠΕ για τη μελέτη της ελληνικής αγοράς γεωργικών μηχανημάτων και με τα Υπουργεία Εθνικής Οικονομίας και Γεωργίας και πρόσφερε τη βοήθειά του όπου του ζητήθηκε. Ο κ. Τσατσαρέλης διατέλεσε διευθυντής του τομέα εγκύων βελτιώσεων, τα διοικητικά του καθήκοντα τώρα, δαφορολογίας και γεωργικής μηχανικής. Επίσης, από το 2005 ήταν διευθυντής του Εργαστηρίου Γεωργικής Μηχανολογίας. Προφανώς συμμετείχε σε εισηγητικές επιτροπές για την κρίση μελών τόσο στα άλλα τμήματα των ελληνικών πανεπιστημίων, αλλά και σε μέλη του Εθνικού Ιδρύματος Αγροτικής Ανάπτυξης. Υπήρξε κριτής σε διεθνή και εθνικά επιστημονικά περιοδικά του κλάδου, κριτής ερευνητικών προτάσεων της ΓΕΤ, μέλος εξεταστικών επιτροπών του ΙΚΙ και πρόεδρος ή μέλος διεθνών και εθνικών συνεδρίων, καθώς και προσκεκλημένος ομιλητής σε εθνικά συνέδρια και σεμινάρια.
Υπήρξε ιδρυτικό μέλος της Εταιρείας Γεωργικών Μηχανικών Ελλάδος και κατά επανάληψη εκλεγμένο μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Συμμετείχε σε όλα τα συνέδρια, είναι εδώ συνεχώς, και στις επιστημονικές επιτροπές του, όπως και για την κρίση των εργασιών των συνεδρίων. Και συχνά και ο μιλητής και στο προηγούμενο συνέδριο και σε αυτό το συνέδριο τον καλέσαμε να κάνει την εναρκτήρια ομιλία. Από όσα αναφέρθηκε, συνάγεται ότι ο κύριος Τσατσαρέλης έχει υπηρετήσει επάξια και δημιουργικά την εκπαίδευση, τόσο την έρευνα και τη διοίκηση, και αυτό ως καθηγητής Γεωπονικής Σχολής και ως μέλος της Εταιρείας Γεωργικών Μηχανικών Ελλάδος, προσφέροντας κοινωνικό έργο σε πολλούς τομείς και τιμώντας επάξια τη θέση και τον τίτλο του καθηγητή, αλλά και μέλος της Εταιρείας Γεωργικών Μηχανικών Ελλάδος. Αγωνίστηκε για την εξύπνηση του κύρους της Εταιρείας Γεωργικών Μηχανικών Ελλάδος, για τη συνεργασία με άλλους φορείς, καθώς και με την εγγραφή νέων μελών και την ενεργοποίηση του στόχους της εταιρείας. Για όλα αυτά, με μεγάλη μου χαρά εισηγούμε στην Γενική Συνέλευση ή της Εταιρείας Γεωργικών Μηχανικών να του απονεμηθεί η τιμητική διάκριση που απονέμεται σε όλα τα επίλεκτα μέλη της εταιρείας. Εύχομαι υγεία και το καλύτερο από εδώ και πέρα, απόλαυση και των εγγονών. Μου έχει ήδη έναν εγγονό και φαντάζει με καλύτερα πάνω. Δηλαδή, μην δώσω με καλύτερα, έτσι. Αγαπητοί φίλοι, εγώ ό,τι είχα να πω τα είπα το πρωί. Θέλω να σας εκφράσω βαθύτατες ευχαριστίες για την τιμή που μου κάνετε. Θέλω να σας ευχηθώ να έχετε υγεία, δύναμη και να προχωρήσει η ΕΓΜΕ όπως την ξεκινήσαμε, να συνεχίσει να προσφέρει έργο και κυρίως να είναι και ένα βήμα για τους νέους επιστήμονες τόσο των προπτυχιακών όσο και των υποψηφίων διδακτόρων. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλείται ο μόνιμος καθηγητής κύριος Χρήστος Τζιμόπουλος να απονείμει τιμητική διάκριση στον αποχωρήσαντα καθηγητή κύριο Σταύρο Γιαννόπουλο. Λοιπόν, όπως είπε και η κυρία Αναστασιάδου, ήμουν ο αρχαιότερος των καθηγητών και όλοι όσοι εδώ έχουν υπάρξει μέσα, ακόμα και από το Γεωργικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, υπήρξα σε πάρα πολλές εκλογές τους, είτε ως λέκτορες, είτε ως επικούρους, είτε ως καθηγητές. Δεν ξέρω αν αποτελεί θλιβερό ή ωραίο προνόμιο, αλλά, εν πάση περιπτώσει, θεωρούμε εδώ ο αρχαιότερος μέσα από το 1977 ως καθηγητής και τακτικός καθηγητής. Ίσως είμαι και ο μόνος που διατέλεσα τακτικός καθηγητής από τους παρισταμένους. Λοιπόν, θα μιλήσω για τον κύριο Γιαννόπουλο, τον Σταύρο, από μνήμης, διότι υπήρξε μαθητής μου ήδη από το 1975-76 περίπου, στο μεταπτυχιακό τμήμα των Εγγύων Βελτιώσεων Θεσσαλονίκης. Λίγα λόγια, γεννήθηκε στην Αθήνα. Εφόσον τώρα έχει πάρει συνταξιοδότηση, η ημερομηνία της γέννησής του είναι το 1944, δεν μπορούμε να την κρύψουμε. Μπήκε σε 2 σχολές του Πολυτεχνείου. Πρώτα τέλειωσε αγρονόμος και τοπογράφος μηχανικός το 1968 και στη συνέχεια τέλειωσε και το τμήμα πολιτικών μηχανικών του Πολυτεχνείου Θεσσαλονίκης το 1975. Αμέσως μετά εισήχθη στο τμήμα Εγγύων Βελτιώσεων, όπου υπήρξε μαθητής μου σε 2 χρόνια σπουδών. Τότε τα μεταπτυχιακά ήταν με 22 μαθήματα, αν δεν με απατάει η μνήμη μου. Και υπήρξε επίσης μαθητής μου καθ' όλη τη διάρκεια που εξεπώνησε την μεταπτυχιακή του διατριβή πάνω σε ακόριστη ροή και έκανε μία εντελώς πρωτότυπη εργασία, πειραματική εργασία
και είχε και μοντελοποίηση. Αμέσως μετά την αποφοίτησή του το 1978, ενεγράφει, επειδή ήδη είχα γίνει καθηγητής στο Πολυτεχνείο, ως υποψήφιος διδάκτορας και μάλιστα είχε γίνει και η δημοσίευση της αποδοχής του ως ειδικού επιστήμονα στο Πολυτεχνείο της Θεσσαλονίκης. Τέλειωσε υπό την επίβλεψή μου πάνω σε θέματα ακορέστου ροής. Βεβαίως είχε εντελώς θεωρητικό το περιεχόμενο, ήδη από πειραματική διαδικασία είχε περάσει, πάνω σε θέματα μοντελοποίησης της μονοδιάστατης κατακόρυφης ροής και σε θέματα ανάλυσης ευαισθησίας ορισμένων παραμέτρων της εξώσεως του Βαγγενούχτεν και άλλων. Περάτωσε το διδακτορικό το 1985 με το βαθμό άριστα και στη συνέχεια το 1986, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, έγινε λέκτορας στο Πολυτεχνείο της Θεσσαλονίκης, όπου πέρασε κανονικά όλες τις διαδικασίες για να φτάσει το 1999 ως καθηγητής των υδραυλικών έργων. Ο κύριος Γιαννόπουλος, πέραν από την ερευνητική του προσπάθεια πάνω σε θέματα της ακορέστου ροής, είχε και ιδιαίτερη προσπάθεια σε θέματα που άπτονται της ιδρεύσεως και των αποχετεύσεων, κυρίως των ιδρεύσεων, πάνω σε θέματα οικονομίας του ύδατος, πάνω σε GIS και ούτω καθεξής. Θα ήθελα όμως να τονίσω και ένα άλλο τομέα, τον τομέα της πρακτικής εφαρμογής όλων αυτών των πραγμάτων, διότι πριν γίνει ακαδημαϊκός, είχε διατελέσει ως μηχανικός στην Τεχνική Υπηρεσία Δήμων και Κοινοτήτων του νομού Θεσσαλονίκης, όπου και αφενός μελέτησε αρκετά έργα πάνω σε θέματα ιδρεύσεων και αποχετεύσεων, αφετέρου υπήρξε και επιβλέπων καθηγητής πάνω στην εφαρμογή αυτών των μελετών. Αυτό του έδωσε ένα προβάδισμα σε ό,τι αφορά και την διδασκαλία και την έρευνα πάνω σε τέτοια θέματα των ιδρεύσεων και αποχετεύσεων στα πολυτεχνία μας, διότι ακριβώς σήμερα τα πολυτεχνία μας στερούνται αυτών που λέμε εφαρμοσμένων καθηγητών, δηλαδή καθηγητών που να έχουν σχέση με την πράξη έξω. Είναι λοιπόν από τους ολίγους ανθρώπους που είχαν μια τέτοια εμπειρία και επομένως και σε επίπεδο διδασκαλίας αλλά και σε επίπεδο έρευνας μπορούσε και στεκόταν στα πόδια του, όπως λέμε, διότι αυτά τα οποία δίδασκε τα είχε ζήσει, τα είχε βιώσει και επομένως μπορούσε ακριβώς να δει ποια από τα θεωρητικά αυτά συμπεράσματα μπορούσαν να εφαρμοστούν και υπό ποιες συνθήκες μπορούσε να γίνει αυτό το πράγμα. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα και δεν την έχουμε αυτή τη δυνατότητα κυρίως στις πολυτεχνικές σχολές που είναι εφαρμοσμένες. Γιατί δεν την έχουμε αυτή τη δυνατότητα? Διότι ενώ επιτρέπεται να εκτελεί κανείς ιδιωτικές μελέτες πάνω σε θέματα οικοδομικά κτλ., δεν έχει τη δυνατότητα όμως να εκτελεί ανάλογες μελέτες πάνω σε θέματα υδραυλικών έργων, λιμενικών έργων, αστικής υδραυλικής κτλ., διότι το έχει απαγορέψει η σχετική νομοθεσία. Αυτά τα ολίγα πάνω στο εφαρμοσμένο έργο του κ. Γιαννόπουλου. Ας έρθουμε τώρα και στο διοικητικό του έργο. Πρώτον, να πούμε ότι ως μηχανικός της ΤΙΔ είχε αναλάβει τέτοιο διοικητικό έργο. Και δεύτερον, να πούμε ότι αμέσως και πριν από την αποχώρησή μου είχε διατελέσει επανειλημμένος διευθυντής του τομέα υδραυλικών έργων του Τμήματος Αγρονόμων Τοπογράφων. Επίσης, μετά την αποχώρησή μου το
με συγχωρείτε, ευχής έργο, ναι. Διετέλεσε συνδιευθυντής του Εργαστηρίου Ιδραυλικών Έργων και Διαχείριση Εντατικών Πόρων μαζί με τον κύριο Γείτονα και μέχρι την αποχώρησή του τον Αύγουστο. Σήμερα είναι ο πρόεδρος της Ελληνικής Υδροτεχνικής Ένωσης, όπου είχε λάβει μέρος και ως απλό μέλος επί σειρά ετών και πριν από 1,5-2 χρόνια, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, εξελέγει πρόεδρος της Ελληνικής Υδροτεχνικής Ένωσης. Όλα αυτά νομίζω είναι σημαντικά. Έχει αρκετά μεγάλο αριθμό δημοσιεύσεων σε ελληνικά και ξένα περιοδικά και σε συνέδρια και με μεγάλη μου χαρά τον προτείνω σήμερα για αυτή την τιμητική πλακέτα που το απονέμει η ΕΓΜΕ και είμαι περήφανος που εγώ προσωπικά θα δώσω σε ένα μαθητή μου αυτή την πλακέτα. Παρακαλώ τον κύριο Γιαννόπουλο να έρθει επάνω. Καλησπέρα σας. Θεωρώ εξαιρετική τιμή στο μαθητή να τον προσφωνεί ο δάσκαλος. Χρήστο, ευχαριστώ πολύ. Όπως είπε και η φίλη Λίτσα, η κυρία Αναστασιάδου, είναι πολύ τιμόμενοι να είμαστε λακωνικοί. Αν η κυρία Αναστασιάδου μιλάει ότι πρέπει να είμαστε λακωνικοί, εγώ που είμαι και λάκων, τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να πω πολύ λιγότερα, ας πούμε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης που μου κάνει αυτή την εξαιρετική τιμή να μου απονέμει, να με τιμήσει, να ευχηθώ τα καλύτερα, μακροημέρευση και επιτυχίες στην Ένωση και έστω και από αυτήν τη θέση στην οποία βρισκόμαστε, του συνταξιούχου πλέον, να είναι βέβαιο ότι θα είμαστε μαζί τους, όχι μόνο πνευματικά, αλλά και ενεργά στελέχη ακόμα, για να τη βοηθήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά όλοι σας. Καλείται Κοσμήτωρας της Σχολής Γεωπονικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και πρόεδρος του Τμήματος Γεωπονίας Φυτικής Παραγωγής και Αγροτικού Περιβάλλοντος, καθηγήτρια κυρία Μαρία Σακελαρίου Μακραντονάκη, να απονείμει τιμητικές διακρίσεις στους αποχωρήσαντες καθηγητές κύριους Νικόλαο Δαλέζιο και Γιώργιο Καραντούνια. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ έχω τη χαρά και την τιμή να απονείμω τιμητικές διακρίσεις στον καθηγητή μας στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας και στη Σχολή Γεωπονικών Επιστημών, στον κύριο Δαλέζιο, και στον γνωστό μας και αξιαγάπητο κύριο Καραντούνια και πρόεδρο της ΕΓΜΕ, βέβαια. Λοιπόν, ο κύριος Δαλέζιος με παρακάλεσε να πω πολύ λίγα, μου έδωσε ένα μικρό βιογραφικό. Έχω λοιπόν να πω για τον κύριο Δαλέζιο ότι έχει πτυχίο μαθηματικού, έχει μεταπτυχιακό στη μετεωρολογία και επίσης ένα δεύτερο μεταπτυχιακό στην υδρολογία στο Πανεπιστήμιο Delft της Ολλανδίας. Επίσης έχει PhD στους πολιτικούς μηχανικούς στον Καναδά, με ειδίκευση τους υδάτινους πόρους. Ήταν καθηγητής στους πολιτικούς μηχανικούς στην Οτάβα του Καναδά, με αντικείμενο την υδρολογία, και είναι καθηγητής στην Σχολή Γεωπονικών Επιστημών και στο Τμήμα Γεωπονίας, Ιχθυολογίας και Υδάτινου Περιβάλλοντος από το 1991 μέχρι σήμερα στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Η διδασκαλία και η έρευνά του αφορούν φυσικούς κινδύνους, τηλεπισκόπηση, αγρομετεωρολογία και GIS. Έχει πληθώρα δημοσιεύσεων σε εθνικά και διεθνή περιοδικά, καθώς επίσης και σε συνέδρια, και είναι από τους πιο δραστήριους και πιο ικανούς καθηγητές της Σχολής Γεωπονικών Επιστημών. Τον καλό λοιπόν, του εύχομαι
κάθε καλό και τον καλό να παραλάβει την τιμητική πλακέτα. Άστο, γιατί θα πω και τον κύριο Καραντούτη στη συνέχεια. Θα είμαι και εγώ πάρα πολύ σύντομος. Ευχαριστώ πάρα πολύ την ΕΓΜΕ για την ειλικρινά έτσι, μεγάλη τιμή που μου έκανε και την συνάδελφο μου την κυρία Μακαντονάκη και την κυρία Σακελαρίου για τα καλά λόγια που είπε. Δυστυχώς ή ευτυχώς ο χρόνος δεν περνάει ούτε πολύ γρήγορα ούτε πολύ αργά, αλλά το ίδιο σταθερά. Αυτή την περίοδο ειλικρινά και πιστεύω ότι εκφράζω και τους άλλους ήδη τιμηθέντες και αποχωρήσαντες, προσπαθώ να συνειδητοποιήσω τι μας έχει συμβεί. Ειλικρινά είμαστε πιο χαλαρά και θέλω να πιστεύω ότι από αυτή τη ματιά θα τα βλέπουμε πιο αισιόδοξα, όχι μόνο ένα απολογισμό το τι έχει γίνει μέχρι τώρα, αλλά και όσο το δυνατόν μπορούμε μια προοπτική. Σε αυτή λοιπόν τη βάση θέλω να πιστεύω και πάλι ότι εκφράζω και τους άλλους συναδέλφους, όσο αντέχουν οι δυνάμεις μας, θα παρακολουθούμε την εξέλιξη και την πορεία της εταιρείας και θα είμαστε παρόντες όσο κρατάνε οι δυνάμεις μας και οι πνευματικές μας και οι φυσικές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά για σένα, Σταύρο, τα είπε να είσαι αισιόδοξος. Ναι. Να τα αποδεικνύεις κιόλας όμως. Εντάξει. Λοιπόν, μακάρι. Λοιπόν, για τον κύριο Καραντούνια έχουμε να πούμε τα εξής. Είναι διπλωματούχος πολιτικός μηχανικός. Θες να πω και χρονολογίες? Να μην λέω καλύτερα. Ναι. Έχει μεταπτυχιακές σπουδές στην υδραυλική υδρολογία και υδραυλικά έργα στο Πανεπιστήμιο της Καρλσρούης της Γερμανίας, στη Σχολή Πολιτικών Μηχανικών και Τοπογράφων Μηχανικών. Διετέλεσε επιστημονικό συνεργάτης Εργαστηρίου Υδραυλικών Έργων και Υδατικής Οικονομίας, Ινστιτούτου Υδραυλικών Έργων και Γεωργικής Μηχανικής στο Πανεπιστήμιο της Καρλσρούης υπό τη διεύθυνση του καθηγητή Μοσόνη. Είναι διδάκτορ μηχανικός Πανεπιστημίου Καρλσρούης. Έχει διοριστεί σαν μόνιμος επιμελητής στο Εργαστήριο Γεωργικής Υδραυλικής της Ανωτάτης Γεωπονικής Σχολής Αθηνών και διετέλεσε και υφηγητής στην Ανωτάτη Γεωπονική Σχολή Αθηνών στα υδραυλικά έργα. Τα επόμενα όλα που είχαμε γραμμένα μου τα έσβησε, είπε να μην τα πω για να μην μακρηγορούμε. Το 2000 έγινε αναπληρωτής καθηγητής στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, το 2005 καθηγητής στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και από το 2000 μέχρι το 2005 διατέλεσε πρόεδρος του Τμήματος Αξιοποίησης Φυσικών Πόρων και Γεωργικής Μηχανικής. Μέχρι σήμερα έχει ασχοληθεί με τα ερευνητικά του καθήκοντα σε όλους τους κλάδους της υδραυλικής, υδρολογίας, υδραυλικά έργα, γεωβελτικά έργα, έργα ολοκληρωμένης περιβαλλοντικής διαχείρισης και η επαγγελματική του δραστηριότητα αφορά μελέτες, επιβλέψεις έργων, ήταν μελετητής και σύμβουλος μελετών, στατιστικών και αντισυσμικών μελετών, υδραυλικών έργων, υδραυλικών πόρων και λιμενικών έργων, γεωργικής ανάπτυξης, περιβαλλοντικών μελετών και μελετών ολοκληρωμένης περιβαλλοντικής διαχείρισης και έχει κάνει και επίβλεψη διαφόρων έργων. Είναι συντάκτης πολυαρίθμων δημοσιεύσεων σε διεθνή και εθνικά περιοδικά και μου είπε να σας πω ότι παρά το ότι δεν είναι γεωπόνος, ασχολείται με ιδιαίτερο ενδιαφέρον με την επαγγελματική αποκατάσταση των πτυχιούχων γεωπονίας, θεωρώντας ότι οι καθηγητές οφείλουν να φέρουν ευθύνη για την επαγγελματική αποκατάσταση των γεωπόνων. Επίσης, και κάτι που ήθελα να πω, είναι σύζυγος της Βούλας. Μου είπε να το πω αυτό. Η Βούλα είναι σύζυγος του Γιώργου. Έχει 4 παιδιά, 2 γιους και 2 κόρες, αλλά το σημαντικότερο εξ όλων είναι παππούς ενός εγγονού του Δημήτρη.
Θα πω, πιστεύω, τα λιγότερα λόγια από όλους. Ευχαριστώ όλους για όλα. Να είμαστε καλά και να συνεχίσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ακολουθώντας το πρόγραμμα, έχουμε τώρα την διάλεξη του συναδέλφου Παντελή Ζωιόπουλου, καθηγητή του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, με θέμα γεωργική μηχανική από την αρχαιότητα έως τη Βυζαντινή εποχή. Να αρχίσω τώρα, να αρχίσω. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, εκλεκτοί κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί φοιτητές, κυρίες και κύριοι. Είναι τουλάχιστον ασυνήθιστο σε μια τέτοιου είδους παρουσίαση, δηλαδή δεν πρόκειται για ερευνητική εργασία, αλλά για μια διάλεξη, να εμφανίζονται τρεις συνσυγγραφείς από το αγγλικό co-authors. Δεν σας κρύβω ότι η αναγραφή και των τριών ονομάτων ήταν αποτέλεσμα δικής μου επιμονής, έτσι γιατί ένιωθα ότι έπρεπε να αποδοθεί δικαιοσύνη στους συντελεστές παραγωγής αυτής της εργασίας. Η νεαρά κυρία εκ δεξιών μου, η Λαμπρινή Σιδέρη, εκλεκτή φιλόλογος, πιστώνεται με τη συλλογή της ιστορικής πληροφορίας και την καταρχήν διάταξη του κειμένου μετά των εικόνων. Επί της τεχνικής ακρίβειας αυτών των πληροφοριών έθεσε το κύρος του ο έγκριτος μηχανικός, ο αγαπητός πρόεδρος της Εταιρείας Γεωργικών Μηχανικών Ελλάδος, καθηγητής κύριος Γιώργος Καραντούνιας. Οπότε γύρεται το ερώτημα τι ρόλο παίζει ο υποφαινόμενος σε αυτή την ιστορία. Τις προάλλες ο κύριος Καραντούνιας με πήρε στο τηλέφωνο και μου είπε: «Κύριε Ζωιόπουλε, θα ήθελα να φιλτράρει εντός εισαγωγικών γεωργικά το κείμενο και να το παρουσιάσει ένας γεωπόνος. Και σκέφτηκα εκ μέρους της Οργανωτικής Επιτροπής να προσκαλέσω εσάς». Και πράγματι, οι τρεις μας είχαμε 4 πολύ ωραίες συναντήσεις για την επεξεργασία του κειμένου, όπου είχα την ευκαιρία να θαυμάσω την επίμοχθο προσπάθεια του κυρίου Καραντούνια να συντονίσει την εξεβαρίθμου πλήθους αποτελουμένη ομάδα συνεργατών του για την άρτια οργάνωση του συνεδρίου. Όμως το ερώτημα παραμένει γιατί σε μένα, ίσως γιατί διέγνωσε την αγάπη μου για την ιστορία της Γεωργίας. Ίσως επίσης γιατί με τον Γιώργο Καραντούνια ήμασταν συμμαθητές στο 10ο Γυμνάσιο Αρένων Αθηνών στους Αμπελοκήπους, κάπου μεταξύ Μευτηρίου της Έλενας και γηπέδου του Παναθηναϊκού. Συγκεκριμένα ήταν μεσοτυχία με το Υπηρίκιο Αναμορφωτήριο Θηλαίων. Του λόγου του αληθές μπορεί να το επιβεβαιώσει ο καθηγητής Γιάννης Μενεγάτος, που είναι στο ακροατήριο και ο οποίος ήταν και αυτός συμμαθητής μας. Μετά από πολλή σκέψη κατέληξα στο συμπέρασμα ότι η αιτία πρέπει να βρίσκεται στο σημείο που τμήθηκαν οι τροχές μας ακόμη μια φορά. Καταταγήκαμε μαζί στο πολεμικό ναυτικό και βρεθήκαμε και οι δύο να υπηρετούμε στην τρίτη μόμα Βορείου Ελλάδος. Αυτό στα βουνά της Μακεδονίας, στο Βέρμιο Θαρό, και εγώ στις εσχατιές της οροσειράς της Ροδόπης, σε ένα αμιγώς πομάκικο χωριό, το Μεγαδέριο. Άμα το βρείτε στο χάρτη να μου το πείτε. Εκεί κάναμε διάφορα τεχνικά έργα, διανοίξεις, εκβραχισμούς, διαμόρφωση πρανών και κάλυψή τους με φυτά για αποφυγή της διάβρωσης του εδάφους.
Ίσως αυτό το τελευταίο, χαλαρά έστω, να μου δίνει το δικαίωμα, αν και ειδικός γεωπόνος ζωοτέχνης, αλλά ένθερμος οπαδός της γενικής γεωπονίας, να αγγίζω σήμερα ορισμένες ψηφίδες από το μοσαϊκό της εξέλιξης της γεωργικής μηχανικής ανά τους αιώνες. Έχοντας πει τα παραπάνω, τώρα θα ασχοληθούμε με την περιπέτεια της γεωργικής μηχανικής στον ελλαδικό χώρο, από την αρχαιότητα ως το Βυζάντιο. Έχουμε αρκετά πράγματα να χωρέσουμε στο χρόνο που μας έχει διατεθεί στο πρόγραμμα και επειδή θα τελειώσουμε εντός αυτού του χρόνου, θα είμαστε υποχρεωτικά σύντομοι, σχεδόν επιγραμματικοί. Πάμε, κοπελιά. Το ταξίδι στην αρχαία ελληνική τεχνολογία, δηλαδή το ταξίδι μέσα στην ιστορία του ελλαδικού χώρου, είναι εντυπωσιακό. Από τη μυθολογία, οι πρώτοι αχαϊκοί μύθοι περιστρέφονται γύρω από την εκμάθηση της γεωργικής τέχνης και τα πρώτα οργώματα της γης, χωρίς όμως να ξεχνούν και την παρουσία του θεϊκού παράγοντα. Εδώ βλέπετε τη θεά Δήμητρα. Σύμφωνα με ένα μύθο, η Δήμητρα, σαν ανταμοιβή στο βασιλιά της Ελευσίνας Κελεό, που τη φιλοξένησε, έμαθε στο γιο του, τον Τριπτόλεμο, να καλλιεργεί τη γη και του έδωσε τους σπόρους από το σιτάρι, το οποίο αποτελεί και τη βασική τροφή για τον άνθρωπο. Στη συνέχεια, οι άνθρωποι πήραν τους σπόρους από τον Τριπτόλεμο και έμαθαν έτσι να καλλιεργούν τη γη. Εδώ βλέπετε από αριστερά είναι η Περσεφόνη, στο μέσον ο Τριπτόλεμος και δεξιά η Δήμητρα. Εδώ βλέπετε ένα κρατήρας παριστάνων τον Τριπτόλεμο και τη Δήμητρα πριν αναχωρήσει ο πρώτος για να διδάξει την καλλιέργεια του σταριού στους ανθρώπους. Στα ομηρικά έπι τώρα, το σπουδαίο ρόλο της γεωργίας στην οικονομική ζωή της ομηρικής Ελλάδας μαρτυρεί η αυθονία των λογής αναφορών που απαντώνται στην Ιλιάδα και στην Οδύσσεια και πάρθηκαν από την καθημερινή γεωργική πράξη. Το επόμενο. Στην Ιλιάδα ο Αχιλλέας παραβάλλεται με γοργό χήμαρο, τα νερά του οποίου κατευθύνονται σε πλούσια ανθισμένο κήπο από αρδευτικά έργα. Σε ένα άλλο σημείο λέγεται ότι κανένας υδατοφράχτης, κανένα φράγμα στημένο γύρω από τους ανθισμένους κάμπους δεν μπορεί να σταματήσει το ακράτητο ποτάμι. Στη ραψοδία Νη αναφέρεται ελαιοκαλλιεργητής, ο οποίος φυτεύει δενδρίλια ελαιοδένδρου σε τόπους όπου έχουν άφθονο νερό. Στη φιλοσοφία τώρα. Πυρήνας και κεντρική ιδέα της στοικής φιλοσοφίας είναι το απόφθεγμα ομολογωμένος τη φύση ζήν, του τέστην και καταρετήν ζήν, από το οποίο διαφαίνεται και η άμεση σχέση και σύνδεση του ανθρώπου με το φυσικό περιβάλλον, το οποίο αποτελεί για αυτόν το λίκνο της ύπαρξής του. Πάνω είναι ο Ζήνων ο Κιτιεύς και κάτω ο Κλεάνθης ο Άσιος. Άνθρωπος και φυσικό περιβάλλον. Το φυσικό περιβάλλον υπήρξε πάντα για τον άνθρωπο ένας χώρος από τον οποίο αντλούσε πόρους για την επιβίωσή του και από όπου ανέπτυσε τη δραστηριότητά του. Η εποχή που μας ενδιαφέρει ξεκινά από τη μετάβαση του ανθρώπου από την κοινή... Είναι κάποιος χτύπος ακούγεται, εγώ δεν χτυπάω τίποτα. Το μικρόφωνο είναι. Να μιλάω λίγο πιο μακριά. Ευχαριστώ, ναι. Η εποχή που μας ενδιαφέρει ξεκινά από τη μετάβαση του ανθρώπου από την κυνηγική και τροφοσυλλεκτική περίοδο στην ανάπτυξη μιας πρωτόγονης γεωργίας βασισμένη στα σιτηρά σε συνδυασμό με την εξημέρωση και εκτροφή αγροτικών ζώων. Εδώ είναι μια κύλιξ στην εικόνα του Νικοσθένους με παράσταση αρρώσεως. Να πάω λίγο πιο κοντά. Σύμφωνα με τον Άγγλο αρχαιολόγο Ρέμφριου, αυτό συνέβη περί το 6000 π.Χ. Έκτοτε συνετελέστη μια αλματώδης πολιτισμική πρόοδος στον ελλαδικό χώρο, η οποία οδήγησε στην ανάπτυξη του μινωικού μικηναϊκού πολιτισμού, ο οποίος με τη σειρά του συνετέλεσε στην ανάπτυξη του πολιτισμού της κλασικής Ελλάδας. Αυτό είναι, αυτή που βλέπετε, μια βουκολική σκηνή με θέμα ποιμένες και αυλούς, φλάουτα, από το μεταγεγραμμένο ρωμαϊκό χειρόγραφο Codex Vergilius Romanus, τρίτο βιβλίο από τα γεωργικά. Από άγνωστο ζωγράφο, βρίσκεται στο Βατικανό. Η γεωργία, συνεπώς, αποτελεί την άμεση επαφή του ανθρώπου με το περιβάλλον, μέσα από την οποία εφαρμόζονται τεχνικές και πολλές άλλες γνώσεις, τόσο για την καλλιέργεια της γης, όσο και για την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος, από ακραία καιρικά φαινόμενα, άνεμοι, πλημμύρες, ανομβρία. Παράλληλα, οι μέθοδοι καλλιέργειας, εκμετάλλευσης της γης μαρτυρούν τον τρόπο με τον οποίο επεμβαίνει ο άνθρωπος στο περιβάλλον ώστε να συντηρείται η αειφορία.
Διαχείριση του φυσικού περιβάλλοντος στην αρχαία Ελλάδα, γεωργία. Η αρχαία ελληνική οικονομία ήταν μεικτή, βασιζόμενη στην καλλιέργεια των αγρών, καθώς και στην ενασχόληση με την κτηνοτροφία. Οι αρχαίοι γεωργοί που καλλιεργούσαν τα μικρά σχετικά χωράφια τους, με τη βοήθεια των μελών της οικογένειάς τους, είχαν στη διάθεσή τους συνήθως 1 ή 2 δούλους και ελάχιστα εργαλεία, τα οποία και παρέμειναν βασικά τα ίδια, χωρίς ιδιαίτερα σημαντικές εξελίξεις. Αττικός μελανόμορφος αμφορεύς, εικονίζουν σατήρους ασχολουμένους με την ινοποίηση. Αγροτικές εργασίες και πρακτικές. Σπορά. Η σπορά έπρεπε να γίνει αφού είχαν πέσει οι πρώτες βροχές, ενώ ο σπόρος έπρεπε να μοιράζεται σωστά στα ελαφριά εδάφη, λιγότερο και στα βαριά περισσότερο. Απαραίτητο ήταν να γνωρίζει κανείς καλά τη σύσταση των εδαφών για να καλλιεργούνται κάτω από τις καλύτερες συνθήκες και με τη μεγαλύτερη απόδοση. Θερισμός. Ο θερισμός ήταν η συλλογή του καρπού μαζί με το στάχι και γινόταν με τη χρήση του δρεπάνου, με οδόντες από πυρητόλιθο στην νεολιθική εποχή, ενώ αργότερα εδραιώθηκε η μεταλλική λεπίδα. Ο θερισμός δεν έπρεπε να γίνεται κόντρα στον άνεμο. Το κόψιμο των σιτηρών έπρεπε να γίνεται χαμηλά για να υπάρχει περισσότερο άχυρο προς χρήση ή στο μέσον της καλαμιάς του τελέχους, αν τα σιτηρά ήταν ψηλά, για να μην είναι κοπιαστικό το αλώνισμα. Αλώνισμα. Τα στάχια που μόλις είχαν θεριστεί δένονταν με τους αμαλοδετήρες και στη συνέχεια τα δεμάτια μεταφέρονταν στο αλόνι, ο οποίος ήταν ένας χώρος ανοιχτός και κλικός, ισοπεδωμένος και περιφραγμένος σε περιοχή όπου φυσούσαν άνεμοι. Κατά τη διάρκεια του αλωνίσματος, τα στάχια συνθλίβονταν είτε από τις οπλές ή τις χειλές των ζώων, βόδια, ημίων ή άλογα, είτε από χτυπήματα με ξύλινες δοκούς που διέθεταν πριονοτή πλάκα στην κάτω επιφάνεια, ώστε να απελευθερωθούν τα σπέρματα, οι σπόροι. Μέχρι να ξεχωρίσει δηλαδή ο χρήσιμος καρπός από τα άλλα μέρη του φυτού, τα οποία χρησιμοποιούσαν στις ζωοτροφές. Λίχνισμα. Το λίχνισμα ήταν το επίμονο τίναγμα στον αέρα, ώστε να παρασυρθεί το άχυρο από τους καρπούς, ενώ έπειτα γινόταν η αποθήκευση του καρπού χωρίς να έχει προηγηθεί απομάκρυνση του περιβλήματος. Το λίχνισμα γινόταν με ένα ειδικό εργαλείο τοπτίων, αντίθετα με τη φορά του ανέμου, ώστε σε τέτοια λοξή θέση, ώστε να μην έρχονται στα μάτια των λικμητήρων τα άχυρα ή με το λίκνον το καλάθι του λιχνίσματος. Εδώ είναι οπιστείο όψης με λίχνισμα επίσης του σκύφου. Ήταν σκύφοι τα προηγούμενα που δεν ανέφερα. Το λίκνο ήταν ένα ευρύ πλεκτό κάνιστρο, το οποίο κρατούσε ο αλωνιστής από τις λαβές, ανακοινώντας το έως ότου το σιτάρι αποχωριστεί από το άχυρο. Το καλό λίχνισμα καθοριζόταν σημαντικά από την πνοή του ανέμου. Οι λιχνοφόροι γνωρίζουμε ότι μετέφεραν το λίχνο ως ιερό σκεύος στις γιορτές κυρίως της Αθηνάς και του Διονύσου. Εδώ έχουμε πλαϊνή όψη του ιδίου σκύφου με λίχνισμα. Από τον Ξενοφόντα πληροφορούμαστε ότι όταν οι λιχνιστές είχαν φτάσει να ξεχωρίσουν το μισό σιτάρι, ο καθαρός καρπός δεν έπρεπε να μείνει πολλή ώρα απλωμένος στο αλόνι, αλλά να συγκεντρωθεί στο κέντρο. Σιταποθήκευση. Μετά το λίχνισμα, οι σωροί των αχύρων μεταφέρονταν στον αχυρώνα και ο καρπός αποθηκευόταν. Η καλή φύλαξη των σιτηρών ήταν ιδιαίτερα σημαντική. Η αποθήκευση γινόταν σε λάκκους σειρούς ή πίθους ή στους σιτοβολώνες, σιτοβόλια, όταν επρόκειτο για μεγάλες ποσότητες που ανήκαν στο κράτος ή στα ιερά. Από την πρώιμη εποχή του Χαλκού μαρτυρούνται μεγάλες υπόγειες σιταποθήκες κοινοτικής δικαιοδοσίας. Γεωργικά εργαλεία. Την ανάγκη χρησιμοποίησης εργαλείων την ένιωσε ο άνθρωπος από την παλαιολιθική εποχή. Κατασκεύαζε πέτρινα εργαλεία και όπλα, λαξεύοντας τους λίθους που βρίσκονταν δίπλα στη σπηλιά του. Το πρώτο εργαλείο φαίνεται ότι ήταν ένα ξύλο που τον βοηθούσε να κατεβάζει τους καρπούς από τα δέντρα. Φαίνεται όμως ότι με την πνευματική του εξέλιξη ο άνθρωπος άρχισε να αφήνει τα εργαλεία που του προσέφερε η φύση και άρχισε να κατασκευάζει δικά του. Προϊστορικά δρεπάνια. Τα δρεπάνια σχετίζονται με το θερισμό, με μια πρωτογενή δηλαδή αγροτική δραστηριότητα. Τα δρεπάνια της νεολιθικής περίοδου αποτελούν το πιο συχνό έβριμα εργαλείων των σχετικών οικισμών και απαντούν σε μορφή βαθμιδωτή. Τα βαθμιδωτά δρεπάνια έχουν τμήματα λεπίδων μικρού μήκους που τοποθετούνται λοξά ως προς τον επιμήκη άξονα του στελέχους και ευθύγραμμοι, δηλαδή στα ευθύγραμμα δρεπάνια ενθέματα από λεπίδες μικρού ή μεγάλου μήκους τοποθετούνται με την κόψη παράλληλη προς τον επιμήκη άξονα του στελέχους. Αυτά είναι χάλκινα οδοντωτά δρεπάνια της νήσου Θήρας.
Το άρωτρο. Βλέπουμε τον Ισίωδιο άρωτρο. Το άρωτρο υπήρξε το πιο σημαντικό εργαλείο της αρχαίας αγροτικής καλλιέργειας. Ο Όμηρος αναφέρεται στο πικτόν άρωτρο, ενώ ο Ισίωδος και στο αυτόγειον. Τα διάφορα μέρη του αρώτου ήταν από ξύλο, εκτός από το προσαρμοσμένο τμήμα ηνίων και τους τόρμους για την ένωση των μερών. Γενικά, το βασικό σχήμα του αρώτου δεν άλλαξε πολύ μέσα στα χρόνια. Γεωργικά εργαλεία στο Βυζάντιο. Οι πληροφορίες για αυτή την ενότητα έχουν αντιληφθεί από κείμενο της κυρίας Αγγελικής Λιβέρη. Οι Βυζαντινοί αγρότες χρησιμοποιούσαν για την καλλιέργεια της γης τα ίδια πρωτόγωνα εργαλεία που ήταν σε χρήση και στην ύστερη αρχαιότητα. Πέρα όμως από το δρεπάνι θέριστρον και το άρωτρο, αλέτρι, συναντούμε και κάποια άλλα είδη γεωργικών εργαλείων, τα οποία και απεικονίζονται σπάνια στη βυζαντινή τέχνη. Οι πληροφορίες μας για το σχήμα, το μέγεθος, το υλικό και τη χρήση των γεωργικών εργαλείων είναι περιορισμένες και προέρχονται από τα λίγα ανασκαφικά ευρήματα, τις παραστάσεις των αντικειμένων σε διάφορα έργα τέχνης και κυρίως από τις γραπτές πηγές, όπως είναι ο νόμος γεωργικός, τα γεωργικά, τα γεωπονικά, βίοι Αγίων και διάφορα άλλα θρησκευτικά και μη κείμενα. Τα τελευταία χρόνια οι γνώσεις μας για το θέμα αυτό έχουν πολλαπλασιαστεί χάρη στη μελέτη εικονογραφημένων χειρογράφων του 13ου και 14ου αιώνα που περιέχουν το έργο του Ισιώδου «Έργα και ημέρε». Εργαλεία οργώματος. Αλέτρι άρωτρον. Απεικονίζεται σε σκηνές άρρωσης, σε ισιώδια χειρόγραφα, σε εικονογραφημένα χειρόγραφα από τον 9ο έως το 15ο αιώνα και σε τοιχογραφίες από το 13ο έως το 15ο αιώνα. Αυτό είναι άρωτρον από τη Μονή του Βατοπεδίου. Στις αναφερόμενες παραστάσεις το σχήμα του αρώτρου μοιάζει πολύ με το σημερινό. Μπορούν να ξεχωρίσουν με ευκρίνεια τα ξύλινα και μεταλλικά τμήματά του, σταβάριον, αρατροπόδιον, ηνίων, κράτημα. Οι γλυφές στα άκρα του ζυγού ονομάζονται μέσαβα, ενώ οι ξύλινες και καμένες ράβδοι γύρω από το λαιμό των ζώων ζεύλες. Ο ζευγολάτης, ο ελάβνων, κρατούσε τη βουκέντρα, το βούκεντρον. Άρωτρο από τη Μονή του Βατοπεδίου. Πάλι βέβαια, Μονή του Βατοπεδίου λένε να έβαλε το χέρι του ηγούμενος Εφραίμ. Βολοκόπος εις Βάρνα. Δεν μπορεί να ταυτιστεί με βεβαιότητα το εργαλείο που απεικονίζεται. Πρόκειται για παράσταση αρώτρου ή βολοκόπου. Ο άνδρας φαίνεται να είναι ανεβασμένος στο ξύλινο στέλεχος, γι' αυτό είναι προτιμότερη η ταύτιση του εργαλείου με βολοκόπο ή σβάρνα και όχι με τικάνη. Στην ταύτιση με βολοκόπο συνηγορεί και η σπορά από τη γυναίκα που ακολουθεί, μια εργασία που γινόταν μετά το βολοκόπισμα. Από το Βατικανό. Εργαλεία θερισμού, δρέπανων ή θέριστρων. Τα βυζαντινά δρεπάνια ήταν μικρά και το σχήμα τους έμοιαζε με το σημερινό. Καμπυλωτό μεταλλικό στέλεχος με οδοντωτή εσωτερική παρυφή και ξύλινη λαβή. Υπήρχε όμως ένα είδος τρεπανιού με πολύ μακριά λαβή για το κόψιμο του χόρτου. Από τη Μονή Κουτλουμουσίου. Εργαλεία αλωνισμού και λιχνίσματος. Τικάνη ή δοκάνη. Πρόκειται για μια φαρδιά σανίδα που στην κάτω επιφάνειά της ήταν προσαρμοσμένες μικρές κοφτερές πέτρες και τη χρησιμοποιούσαν στο αλώνισμα. Την έσυραν δύο ζεμένα ζώα, ενώ οι γεωργοί ήταν δεμένοι πάνω σε αυτή. Από τη Μονή Εσφυγμένου. Άλλη προβληματική μονή, προμηνώς προπυλάκησαν τον Πατριάρχη. Είναι, λέει, παλαιομερολογίτες. Σήμερα οι Ειδήσεις είχαν τον Αρσένιο, απολογούμενο στο δικαστήριο. Άλλα εργαλεία που χρησιμοποιούνταν κατά το αλώνισμα και το λίχνισμα είναι το πτύον, τιάρι, το δικράνιον, οι θρήνακες και οι λικμητρίδες ή το λικμητήριον ή λικμητικών πτύων. Τα τρία τελευταία εργαλεία ήταν είδος πτιαριού που η άκρη του διαμορφωνόταν σε 3 ή 4 δόντια. Σκαπτικά εργαλεία, δικέλα, το δικέλι ή τσάπα. Πολλές φορές η δικέλα συγχέεται ή ταυτίζεται με το λυσγάριον ή το δικράνιον. Απεικονίζεται σε ισιώδια χειρόγραφα. Λυσγάριον είναι πιο διαδεδομένο και απαντάται συχνά στα... Είναι πιο διαδεδομένο και απαντάται συχνά στα ισιώδια χειρόγραφα. Πολλές φορές το μεταλλικό του στέλεχος έχει τη μορφή του ελληνικού π, ενώ στο μέσον της οριζόντιας κεραίας του υπάρχει μια κοιλότητα στην οποία στερεώνεται η μακριά ξύλινη λαβή. Πάνω
Λυσγάριον Βατοπεδίου. Εδώ πάλι. Κάτω Λυσγάριον και Αξίνα από τη Μονή Διονυσίου. Αξίνη μονόστομη ή δίστομη διστράλη. Το εργαλείο που χαρακτηρίζεται ως αξίνη μοιάζει με τσεκούρι σχεδόν σε όλα τα χειρόγραφα. Σκαλιστήριον. Το χρησιμοποιούσαν οι γεωργοί για να περιποιηθούν μικρότερα φυτά. Εδώ βλέπετε λυσγάρια, κλαδευτήρια, δρεπάνια. Διάφορα άλλα γεωργικά εργαλεία. Κλαδευτήρια απεικονίζεται σε πολλά εικονογραφημένα χειρόγραφα και σε σχέδια ισιώδιων χειρογράφων. Εδώ έχουμε στη συνέχεια κλαδευτήρια Μονής Βατοπεδίου. Τσεκούρι. Είτε το ταυτιζόμενο με την αξίνη, είτε το χρησιμοποιούμενο για την κοπή ξύλων, απεικονίζεται σε εικονογραφημένα χειρόγραφα και σε σχέδια ισιώδιων χειρογράφων. Υπάρχουν ακόμη γεωργικά εργαλεία για τα οποία έχουμε πληροφορίες μόνο από γραπτές πηγές ή από το σχέδιό τους. Γεωργικές, αφήνουμε το Βυζάντιο και πάμε πίσω στις γεωργικές πρακτικές, αλλά που ίσχυαν της αρχαιότητας, δηλαδή που ίσχυαν και μέχρι το Βυζάντιο. Ο άνθρωπος, προκειμένου να καλύψει διατροφικές του ανάγκες, ακολούθησε διάφορες γεωργικές πρακτικές, οι οποίες δεν διαφέρουν σε τίποτα από τις σημερινές. Λίπανση, αγρανάπαυση και αμυψισφορά απαντούν συχνά σε αρχαία αλλά και σε μεσαιωνικά χειρόγραφα. Λίπανση. Η μέθοδος μονοκαλλιέργειας των εδαφών στην αρχαία Ελλάδα είχε ως αποτέλεσμα την εξάντληση των εδαφών. Οι αρχαίοι Έλληνες συνέλαβαν πολύ νωρίς τη σημασία της κόπρου των ζώων για τη λίπανση των εδαφών. Χρησιμοποιούσαν επίσης και άλλα φυσικά, φυτική μάζα από ζυζάνια, υπολείμματα βρυσοδεψίων, αλλά και ορυκτά λιπάσματα, λευκή άργυλος, γύψος, άσβεστος. Αγρανάπαυση. Εφόσον ο άνθρωπος αντελήφθη κατά την αρχαιότητα ότι έπειτα από ένα μεγάλο διάστημα συνεχούς καλλιέργειας ενός αγρού μειωνόταν δραστικά η παραγωγικότητά του, εφάρμοσε τη μέθοδο της αγρανάπαυσης. Έτσι, η προσωρινή διακοπή της καλλιέργειας απέδειξε στο γεωργό εκείνης της εποχής ότι έτσι αυξανόταν εκ νέου η εισοδιά του. Αμυψισφορά, γνωστή ως rotation, στην αγγλική αερολογία. Σύμφωνα με αυτό το πιο εντατικό σύστημα καλλιέργειας, αξιοποιήθηκε η εναλλακτική σπορά. Του τέστην ο αγρός δεν αναπαυόταν ποτέ, αλλά σπερνόταν διαδοχικά με διάφορα φυτά μέσω της τριπλής εναλλαγής της χρήσης των αγρών. Άρδευση. Η ανάγκη νερού για το πότισμα των καλλιεργούμενων εκτάσεων σύντομα οδήγησε στην προσπάθεια μεταφοράς του. Τα αρδευτικά έργα λοιπόν ήταν η λύση στο πρόβλημα της τεχνητής άρδευσης του εδάφους, εφόσον βοηθούσαν στη διατήρηση της απαραίτητης για την ανάπτυξη των καλλιεργειών υγρασίας. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι η γέφυρα του Γαλουσίου, γνωστή ως οχετός. Γεωργικά μηχανήματα. Εδώ βλέπουμε άντληση νερού από πηγάδι, παράσταση από το Αγγείο του Ισχύλου. Μηχανισμοί σύνθλιψης σταφυλής ελαιοκάρπου. Η διαδικασία σύνθλιψης του καρπού ήταν η ίδια τόσο για την παραγωγή λαδιού όσο και για την παραγωγή κρασιού, καθώς και στις δύο περιπτώσεις χρησιμοποιούνταν τα ίδια μηχανήματα. Αριστερά είναι ένας αμφορεύς με σκηνή τρίγου, δεξιά αμφορεύς με σκηνή συλλογής ελαιοκάρπου. Λάδι. Παρ' όλα αυτά, οι διαδικασίες που σχετίζονταν με την παραγωγή ελαιολάδου ήταν πιο σύνθετες από αυτή της συνοπαραγωγής. Η τεχνολογία παραγωγής ελαιολάδου γινόταν με τριβή και σύνθλιψη του καρπού. Εδώ είναι ένας πίνακας ελιές, ζωγράφος Σπύρος Παπα-Νικολάου και βρίσκεται στη Δημοτική Πινακοθήκη Λάρισσας. Αρχαίος λινός. Ο λινός ήταν μια λίθινη δεξαμενή, η οποία είχε κλείσει σε κάποιο σημείο και επικοινωνούσε με πίθο για τη συγκέντρωσή του λαδιού, αλλά και του κρασιού. Στην αρχή η πίεση του ελαιοκάρπου γινόταν με γυμνά πόδια, στη συνέχεια με ξύλινα υποδήματα και αργότερα με λίθινα βάρη. Αριστερά είναι ένα κυκλικό κύλωμα στον πυθμένα δεξαμενής, δεξιά λεκάνη υποδοχής. Αρχαίος κυλινδρικός παστήρας. Ο κυλινδρικός παστήρας διαδέχτηκε τον ημικυλινδρικό για την πολτοποίηση του καρπού. Ο κυλινδρικός αυτός λίθος περιστρεφόταν με τη βοήθεια ενός ειδικού εξαρτήματος της κόπης. Οι καρποί απλώνονταν πάνω σε σκληρή επιφάνεια και ο κύλινδρος κυλιόταν οριζοντίως πάνω στους καρπούς. Αρχαίος περιστρεφόμενος μήλος. Επαναστατική για την παραγωγή λαδιού θεωρείται η εισαγωγή του περιστροφικού μήλου. Σε αντίθεση με τον κυλινδρικό σπαστήρα που κινείται εμπρός και πίσω, το κυκλικό ελαιοτριβείο έχει το πλεονέκτημα της μονόδρομης κίνησης, η οποία επέτρεπε τη χρήση ζωικής κίνησης, έλξης δηλαδή, για πρώτη φορά στην ιστορία. Εδώ είναι το τραπέτον, διεθνώς γνωστόν ως τραπέτουμ, λατινιστή. Από το ρήμα τραπέο, πατώ στα φύλλα. Αρχαία ελαιοπιεστήρια.
Την πίεση με ποδοπάτημα διαδέχτηκαν τα πιεστήρια. Το πιεστήριο της κλασικής περίοδου ήταν πολύ απλό, απετελείται από 2 πέτρινες ή ξύλινες στήλες που στηρίζονταν σε πέτρινες βάσεις και στο επάνω μέρος συνδέονταν με λίθινο ορθογώνιο δοκάρι. Αυτό βρίσκεται στην κοιλάδα Κούρη, του Κούρη ποταμού, στη Λεμεσό, Κύπρο. Οι στήλες έφεραν στα πλάγια τρύπες, στις οποίες τοποθετούνταν ξύλινες δοκίδες για τη στερέωση του όρους. Στο ελεύθερο άκρο του όρους προσδένονταν ογκώδεις πέτρες, οι οποίες αργότερα αντικαταστάθηκαν με βαρούλκα. Αυτό είναι ανακατασκευή του μοχλού με πρωτότυπα πέτρινα εργαλεία. Ο μοχλός ανεβοκατεβαζόταν στο λινό, πατώντας τις αργάνες που περιείχαν τη ζύμη. Στην κορυφή της αναπτυσσόμενης με τους κύρτους στήλης τοποθετείται μια σανίδα, η θύρα, για ομοιόμορφη πίεση. Αυτό που βλέπετε είναι δίδυμο ελαιοπιοστήριο από την κοιλάδα Κούρη του ποταμού στη Λεμεσό. Η σημαντικότερη εξέλιξη στην τεχνολογία παραγωγής λαδιού είναι η χρήση του κοχλία, η οποία σε συνδυασμό με το μοχλό επέτρεψε την εφαρμογή πολύ μεγαλύτερης δύναμης. Αντικατέστησε όλους τους προγενέστερους τρόπους σύνθλιψης, καθώς δεν χρειαζόταν κανένας μηχανισμός για την ανύψωση του μοχλού. Αυτό που βλέπετε είναι ο κοχλίας του ελεπιστηρίου, ανακατασκευή. Η πρέσα λαδιού του Ήρωνος. Πρόκειται για ένα ατέρμονα κοχλία, ο οποίος στηρίζεται σε οπί με τύλο, δηλαδή ή κάλο ή ρόζο, που του δίνει τη δυνατότητα να περιστρέφεται δεξιά και αριστερά. Στρέφοντάς τον προς τη μία κατεύθυνση, ασκούνται μεγάλες πιέσεις μεταξύ του κοχλία και ενός σταθερού σημείου. Αυτό επιτυχάνεται όταν η οπή μέσα στην οποία περιστρέφεται ο κοχλίας βρίσκεται σε σταθερή βάση τετραγώνου σχήματος. Σταφύλι. Ο τρίγος αποτελούσε ένα πανηγύρι, αλλά και μια επίπονη και εξειδικευμένη εργασία. Οι σταφυλές κόπτονταν με μαχαιρίδιο και υποβάλλονταν ενίοτε σε πρόχειρο πάτημα μέσα σε καλαμένιο ή ξύλινο δοχείο ή μεταφέρονταν στο γειτονικό μόνιμο λινό. Σε ένα ανοιχτό βαθύ κάδο που είχε χωρητικότητα ως και 200 χιλιόμετρα ανελάμβαναν το πάτημα έμπειροι λινοβάτες εργαζόμενοι υπό τους ήχους ασμάτων και αυλών. Από την πρώιμη εποχή του σιδήρου, η σταφυλομάζα που παρέμενε στο λινό τοποθετείται σε σάκους και εκθλίβεται περαιτέρω σε πιεστήριο μοχλού με λίθινο βάρος, ανάλογο της ελεουργικής πρακτικής. Στην όψιμη ελληνιστική και ρωμαϊκή περίοδο εισάγονται οι πρέσες κοχλία. Αυτό είναι αναπαράσταση πιεστηρίου με 2 κοχλίες. Σιτάρι. Περιστρεφόμενος χειρόμυλος. Ο περιστρεφόμενος χειρόμυλος ήταν ο πρώτος από όλους τους μήλους αλέσματος. Το άλεσμα πραγματοποιείται ανάμεσα σε ένα ζεύγος στρογγυλών επίπεδων μυλοπετρών. Επειδή άκουσα τον κύριο Γιαννόπουλο, είναι από τη Λακωνία. Εμείς έχουμε στη Λακωνία και λειτουργούμε ένα τέτοιο. Και σήμερα. Ναι, κατά κάποιο τρόπο. Η γυναίκα μου και η μητέρα μου είναι Λάκωνες. Στη συνέχεια, ένα σύνολο τεχνολογικών εξελίξεων οδήγησε στην εισαγωγή των ζώων για τη μετακίνηση της άνω μιλόπετρας, δηλαδή στους ζωοκίνητους αλευρόμυλους. Υδρομηχανές, υδραλέτες, υδρόμυλοι. Ο υδρόμυλος ήταν η μηχανή που απελευθέρωσε τον άνθρωπο από την επίπονη διαδικασία της αλέσεως του σταριού για την παραγωγή αλεύρου. Για τη λειτουργία των υδροκίνητων μηχανισμών χρησιμοποιείται ο μικρός ή μεγάλος υδροτροχός, τοποθετημένος οριζόντια ή όρθια, ο οποίος περιστρεφόταν με τη δύναμη του νερού. Οι όρθιοι υδροτροχοί καθιερώθηκαν ως ρωμαϊκοί, διότι η εξάπλωσή τους έγινε στο ρωμαϊκό κράτος, ενώ οι οριζόντιοι μεταγενέστεροι ως ελληνικοί, διότι χρησιμοποιήθηκαν από τους Βυζαντινούς. Πάνω οριζόντιος ελληνικός, κάτω κάθετος ρωμαϊκός, πιο γρήγορος στη λειτουργία του. Νερό, κοχλίας του Αρχιμίδους. Μηχανή άντλησης ύδατος από μια χαμηλή στάθμη σε υψηλότερη, η οποία χρησιμεύε στην άρδευση αγρών. Αποτελείται από μια ξύλινη κυλινδρική δοκό, πάνω στην οποία είναι κολλημένο ένα ξύλινο έλασμα, έτσι ώστε να σχηματίζει έλικα. Γύρω από τον κοχλία υπάρχουν ξύλινα ελάσματα. Στο ένα άκρο είναι προσαρμοσμένη ειδική χειρολαβή για την περιστροφή του εργαλείου. Αντλία του κτησιβίου. Η εμβολοφόρος αντλία του κτησιβίου θεωρείται μία από τις σημαντικότερες μηχανολογικές εφευρέσεις για την άντληση νερού, η οποία βρίσκει εφαρμογή ως τις μέρες μας, εδώ και 23 αιώνες. Αποτελείται από 2 όμοιους κυλίνδρους
οι οποίοι στο εσωτερικό τους φέρουν έμβολα που κινούνται παλινδρομικά με τη βοήθεια μοχλού. Η κίνηση των εμβόλων δημιουργεί κενά αέρος και αναρρόφηση νερού, το οποίο μέσω σωλήνα μεταφέρεται έξω από το χώρο που είναι βυθισμένη η αντλία. Αλυσιδωτή αντλία Φίλωνος. Με την αντλία αυτή επιτυχάνεται ανύψωση των υδάτων και μεταφορά τους μέσω κεκλειμένου επίπεδου στο επιθυμητό σημείο. Είναι κατασκευασμένη από ξύλο και αποτελείται από 10 κάδους μεταφοράς ύδατος, οι οποίοι στηρίζονται σε ξύλινο τροχό. Ο τροχός είναι εφοδιασμένος με ξύλινη φτερωτή, η οποία κινούμενη από τη ροή του ποταμού θέτει σε κίνηση και τον υπόλοιπο μηχανισμό. Αυτό είναι ανακατασκευή που είδατε προηγουμένως. Ιδρευτικά έργα. Είναι κοινός τόπος ότι το νερό είναι βασικό στοιχείο τόσο για την επιβίωση του ανθρώπου όσο και για την ανάπτυξη του ανθρώπινου πολιτισμού. Επιπλέον είναι απαραίτητο για την ανάπτυξη γεωργίας μεγάλης κλίμακας. Εν τούτης, το νερό δεν έχει μόνο ευεργετικές ιδιότητες αλλά και καταστροφικές. Γι' αυτό το λόγο ο άνθρωπος από την αρχαιότητα προσπαθούσε να δαμάσει τη δύναμή του και να τη χρησιμοποιήσει προς όφελός του. Έτσι επιδόθηκε σε μια πλειάδα υδροδοτικών, αποξηραντικών και αντιπλημμυρικών έργων. Ο κυματοθράφτης της Σάμου. Ο κυματοθράφτης της Σάμου είχε βάθος 35 μέτρα και μήκος 335 μέτρα και θεωρείται ένα από τα σημαντικότερα αρχαία λιμενικά έργα. Το μεγαλύτερο τμήμα του έχει πια βυθιστεί. Το τμήμα όμως που σώζεται χρησιμοποιείται μέχρι και σήμερα. Αυτό μας έφερε ως παράδειγμα ο καθηγητής Νικόλαος Ρουζόπουλος, ο αείμνηστος και ακαδημαϊκός μετά της εδαφολογίας γεωργικής χημείας, όταν έλεγε ότι η δύναμη του πνεύματος υπερβαίνει τας γνώσεις. Δηλαδή οι αρχαίοι κατασκεύαζαν λιμενοβραχίονες με τέτοιο τρόπο που αν τις έφτιαχναν σήμερα με τις γνώσεις της υδροδυναμικής θα τις έφτιαχναν με το ίδιο τρόπο. Η χρήση κυματοθράφστη υποδηλώνει λιμάνι με έντονη ναυτική δραστηριότητα και με επιτακτική ανάγκη επέκτασης ικανότητας λιμενισμού. Να πιω λίγο νεράκι, συγγνώμη. Τελειώνουμε. Συγγνώμη. Το λιμάνι του Λεχαίου. Στην αρχαιότητα τα λιμάνια ήταν φυσικά σε κάποιον καλά προστατευόμενο κόλπο, όπου συνήθως δημιουργούνταν και μία πόλη. Στην ιστορία όμως γίνεται λόγος και για ένα τεχνητό λιμάνι στην Κόρινθο, με όνομα Λεχαίων. Συνδεόταν μάλιστα με την Κόρινθο με 2 μακρά τείχη μήκους 12 σταδίων. Εκτροπή αλφιού ποταμού. Σχετικές με την αξιοποίηση των υδάτων ήταν και εκτροπές των ποταμών. Η πρώτη εκτροπή ποταμού αναφέρεται στη μυθολογία όταν ο Ηρακλής στον 6ο άθλο του άλλαξε τη ροή του ποταμού Αλφιού για να καθαρίσει την κόπρο του Αυγίου. Η αποξήρανση της λίμνης Κοπαΐδας. Γραβούρα των Μέλιου Παπαδόπουλου με θέμα ψάρεμα βδέλας στη λίμνη Κοπαΐδας. Το παλαιότερο και μεγαλύτερο κατασκευαστικό έργο του αρχαίου ελληνικού κόσμου στην προσπάθειά του ανθρώπου να δαμάσει το υδάτινο στοιχείο φτιάχτηκε πριν από 3.500 χρόνια στην πεδιάδα της Κοπαΐδας, κοντά στην πόλη του Ορχομενού, όταν ήταν βασιλιάς της ο γιος του Μηνύος, ο Ορχομένος. Εδώ βλέπετε πώς ήταν η λίμνη Κοπαΐδας πριν, από γραβούρα του Ρόφμαν. Οι συχνές αλλαγές στη στάθμιση των υδάτων της λίμνης που υπήρχε σε αυτή την τοποθεσία αφενός μεν, δεν επέτρεπαν τη συστηματική καλλιέργεια της γης, αφετέρου δεν δημιουργούσαν έλλη που προκαλούσαν αρρώστιες στους κατοίκους των παραλίμνιων περιοχών. Σύγχρονη φωτογραφία αγρού στην τέως λίμνη Κοπαΐδας. Η αποξηραμένη σήμερα λίμνη της Κοπαΐδας που βρίσκεται στο βορειοδυτικό τμήμα της Βιωτίας είναι μια πραγματικά επίπεδη περιοχή, η έκταση της οποίας ανέρχεται σε 240.000 περίπου στρέμματα. Γεωλογικά η περιοχή της Κοπαΐδας αποτελείται από ζυματογενή πετρώματα του τεταρτογενούς, ενώ υδρογεωλογικά παρατηρείται συχνά κακή στράγγιση των εδαφών, με αποτέλεσμα να εμφανίζονται πολλά φρέατα μικρής παροχής. Δαφολογικά τα εδάφη της ήταν πλούσια σε ανθρακικό ασβέστιο, ενώ σήμερα εμφανίζουν κυρίως χουμώδη και γεωτυρφώδη χαρακτήρα. Εδώ βλέπετε μια χαρτογραφική απεικόνηση της λίμνης Κοπαΐδας. Η αποξήρανση της λίμνης Φενεού. Σύμφωνα με τον Παυσανία, στην κοιλάδα του Φενεού, στην Αρκαδία, υπήρχε μια λίμνη με έκταση περίπου 32 τετραγωνικών χιλιόμετρων και βάθος 40-50 μέτρα. Ο Ηρακλής έσκαψε ένα βάραθρο και άλλαξε την γη του Όλβιου
ποταμού Αροάνιος, καταφέροντας με αυτόν τον τρόπο να αποστραγγίσει την κοιλάδα ώστε τα νερά να καταλήγουν στον ποταμό Λάδωνα. Εδώ είναι άποψη του οροπεδίου του Φενεού. Βλέπουμε την παραμονή υδάτων λόγω κακής στραγγίσεως. Αποξήρανση της λίμνης του Δίστου. Αρκετά αργότερα από την αποξήρανση της λίμνης Κοπαΐδας έγινε αντίστοιχη αποξήρανση και στη Νότια Εύβοια, στη λίμνη των Πτεχών Δίστου, έξω από την Ερέτρια. Το έργο ανατέθηκε από το Δήμο Ερετριέων στο μηχανικό Χερεφάνη. Και εδώ είναι μια απεικόνηση της λίμνης μετά την αποξήρανση. Η υδρομάστευση μέσω αγωγών. Παρόμοια δίκτυα με αυτά των αποσταγγιστικών έργων έχουν χρησιμοποιηθεί και σε αρκετές άλλες περιοχές, αλλά κυρίως για συγκέντρωση πόσιμου νερού, μέσω υδρομάστευσης του υπόγειου υδροφόρου ορίζοντα και μεταφοράς του νερού με τη βοήθεια της φυσικής κλίσης στο επίπεδο του οικισμού. Πρόκειται για το σύστημα το οποίο είναι γνωστό στη διεθνή βιβλιογραφία με τον αραβικό όρο Κανάτ. Αυτό είναι στην Αγία Παρασκευή Χορτιάτη Θεσσαλονίκης. Η υδροδότηση των Μεγάρων. Ο τύραννος των Μεγάρων Θεαγέννης είχε φτιάξει το υπόγειο σύστημα τροφοδοσίας του διάσημου υδραγωγείου της πόλης των Μεγάρων από 2 κοντινές πηγές. Εδώ βλέπετε την κρίνη του Θεαγένους, διαθέτει 35 κύονες. Συμφωνισμός για υδροδότηση. Οι Έλληνες αρχικά για τη μεταφορά του νερού βασίζονταν στη βαρύτητα, γι' αυτό και κατασκεύαζαν τα υδραγωγεία τους και τα κανάλια μεταφοράς νερού με κλίση σταθερά καθοδική. Φυσικά αυτό ήταν αρκετά δύσκολο, μια και απαιτούσε κατασκευή πολλών έργων για γέφυρες αλλά και διατρήσεις βράχων. Αργότερα ο Ήρωνας κατάφερε να μεταφέρει νερό μέσα σε σωληνώσεις. Για να το πετύχει αυτό βασίστηκε στο φαινόμενο του συμφωνισμού. Το υδραγωγείο της Νικόπολης. Στη Νότια Ήπειρο, κοντά στη σημερινή Πρέβεζα, βρισκόταν τη Ρωμαϊκή εποχή Νικόπολη. Ένα τεράστιο υδραγωγείο είχε κατασκευαστεί για τις ανάγκες της, το οποίο βρισκόταν 70 χιλιόμετρα μακριά και το νερό μεταφερόταν από εκεί. Η μεταφορά του νερού γινόταν μέσω μιας υδατογέφυρας αποτελούμενης από τα γνωστά αψιδωτά τμήματα, τα οποία με κλίση 1/1000 εξασφάλιζαν σταθερή ροή. Το υδραγωγείο ήταν αρκετά μεγάλο ώστε να καλύπτει τις ανάγκες της πόλεως. Η αγωγή μεταφοράς νερού και η ίδρυυση της Κνωσού. Το πρώτο γνωστό δίκτυο ίδρυυσης και αποχέτευσης για μια ολόκληρη πόλη ήταν αυτό της Μινωικής Κροσού. Το νερό μεταφερόταν μέσα σε πύληνους ζωλήνες από τις αρκετά μακρινές περιοχές Κουνάβων και Αρχανών στο υδραγωγείο της πόλης και από εκεί διενέμετο στα σπίτια. Κεραμικές σωληνώσεις ίδρυυσης στην Κνωσό. Τα οικιακά υδραυλικά. Πολλά σπίτια στην Κνωσό είχαν ενταχθεί σε ένα ενιαίο σύστημα ίδρυυσης και αποχέτευσης που υποστήριζε σχεδόν όλη την πόλη. Αυτό βασιζόταν σε κάποιες δεξαμενές, στις οποίες αποθηκευόταν το νερό που μεταφερόταν από αρκετά μακριά. Στα παλάτια της Κνωσού στην Κρήτη συναντάμε για πρώτη φορά τη χρήση συμφωνιού στις αποχετεύσεις. Έτσι κατάφεραν ταυτόχρονα την αποτελεσματικότερη απομάκρυνση των λιμάτων, όσο και την αποφυγή δυσάρεστων ανθυμιάσεων και οσμών. Άλλη άποψη τμήματων αποχετευτικού δικτύου στο παλάτι της Κνωσού. Και ερχόμαστε στο τελευταίο επίτευγμα, σημαντικότατο μηχανικό έργο, το Ευπαλίνιο όριγμα. Σημαντικότατο μηχανικό έργο στην ιστορία της μηχανικής τεχνολογίας είναι το όριγμα της Σάμου, χρονολογείται γύρω στα 595 έως 500 π.Χ. σχεδιάστηκε από ένα κορυφαίο υδραυλικό μηχανικό της εποχής του, τον Ευπαλίνο, από τα Μέγαρα, γιο του Ναυστρόφου. Ο όρος, ήθελα να σημειώσω εδώ, ο όρος να σχολιάσω, ο όρος σημαντικότατο είναι πτωχός για να αποδώσει τη μεγαλοσύνη του Ευπαλίνου, θα έλεγα εκπληκτικό, άφθαστο, απαράμιλο, αξεπέραστο, ανυπέρβλητο, θεϊκό μηχανικό έργο. Χρειάστηκαν περίπου 10 χρόνια για την ολοκλήρωσή του. Η σύραγγα χρησιμοποιείται για τη μεταφορά πόσιμου νερού από την πηγή των Αγιάδων μέσα από τα σπλάχνα του βουνού της Τηλιανής στην πόλη της αρχαίας Σάμου, το σημερινό Πυθαγόριο. Ο τρόπος κατασκευής του ορίγματος του Ευπαλίνου. Το υδραυλικό έργο του Ευπαλίνου είχε μήκος περίπου 1.800 μέτρα και έγινε με σφυρί και καλέμι. Κατασκευάστηκε σε 3 τμήματα, τον αγωγό από την πηγή ως τη βόρεια πλευρά του βουνού, το όριγμα που περνούσε μέσα από το βουνό και τον αγωγό που διέσχιζε την πόλη στη νότια πλαγιά του βουνού. Το έργο ήταν στο σύνολό του υπόγειο, με μέση κλίση του αγωγού 0,6%. Το μήκος του κάθε τμήματος ήταν κατά προσέγγιση 500 μέτρα από την πηγή μέχρι το βουνό, μέσα σε υπόγεια χτιστή τάφρο, 1035 μέτρα μέσα σε σύραγγα στο βουνό και 265 μέτρα από το βουνό στη δεξαμενή
της πόλης, πάλι μέσα σε τάφρο. Για το τμήμα μέσα στο βουνό πρέπει να πούμε ότι άνοιξαν σύραγγες από 2 εκ διαμέτρου αντίθετα σημεία, οι οποίες και συναντήθηκαν στην καρδιά του βουνού μετά από εκπληκτικούς σε σύλληψη σχεδιασμούς. Ο αρχαιολόγος και μηχανικός Χέρμαν Κέναστ, Γερμανός και φίλος του Προέδρου, του κυρίου Καραντούνια, του έχει εξηγήσει, ας πούμε, αυτές τις μεγαλοφυείς ενέργειες του Ευπαλίνου και μπορείτε στο διάλειμμα να τον συμβουλευτείτε. Για την κατασκευή του έργου χρειάστηκαν να εξορυχθούν συνολικά περίπου 7.500 κυβικά μέτρα φυσικού βράχου. Το Ευπαλίνιο όριγμα εξυπηρέτησε το υδραγωγείο της πόλης της αρχαίας Σάμου, το σημερινό Πυθαγόριο, για 10 αιώνες. Έπειτα εγκαταλείφθηκε. Ο Ευπαλίνος κατάφερε να υλοποιήσει ένα ιδιαίτερα τολμηρό εγχείρημα μετά από διεξοδική, προφανώς επιτόπια έρευνα, αλλά και μέσα από σημαντικούς θεωρητικούς υπολογισμούς. Τελειώνοντας, ήθελα να πω ότι θα μπορούσε να πει κανείς ότι οι παραπάνω είναι απλές, εύκολες κατασκευές. Οι Εγγλέζοι λένε μια φράση «He made it look easy». Δεν ήταν, το έκανε να φαίνεται εύκολο και απλό. Απλό αλλά με περιεχόμενο, κατά συνέπεια όμορφο. Η ομορφιά στην απλότητα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον συνάδελφο κύριο Ζωηόπουλο και την κομψοτάτη συνάδελφο την κυρία Σιδέρη, που τον υποστήριξε όλο αυτόν τον καιρό. Θα ήθελα το εξής τώρα. Σύμφωνα με το πρόγραμμα, έχουμε τώρα στη συνέχεια τη μουσική μας εκδήλωση. Επειδή χρειάζεται να γίνει κάποια μικρή ρύθμιση στα όργανα, παρακαλώ θερμότατα για 10 λεπτά, όχι, 12,5 λεπτά, να πιούμε ένα καφέ μέχρι ότου οι μουσικοί μας τακτοποιήσουν τον εξοπλισμό. Ευχαριστώ.